Με τίποτα φορά μέσα. Καλησπέρα, ένα αρνητικό μέσα. Περιμένει το διέσιο φωτκίνο προσεχώς. Άρα σου εύχομαι καλή επιτυχία. Θα κάνεις γρήπτη ή θα κάνεις χρόνο? Σου εύχομαι καλή επιτυχία και δυνατότητα. Το παλεύω από Μάξ 206. Πάμε λίγο στο πρώτο σου. Για πάμε λίγο για τους δύο πραγματάκια, κύριε Γρηγόρη. Καλησπέρα και από μένα. Estamos aquí en ¿no? Super, ¿verdad? Aquí solo para la teoría. Pero pasó, Pura, Jackson, Mike, que no te exploró. Na pulagem cá na tela de frente. Essa não vai ter problema. Opa, mamá. Olá. Bom, já vou para a pista. E do desafio, né? Vamos fazer uma chamada.